Επιστρέφει στις προσωπικές επιτυχίες. Ο Αβραάμ με το αριστερό. Έγινε η κεφαλιά, ο Ανέστης σε κόρνερ. Η Νασλίδης για τον Κόλια. Ουρτάδο με το δεξί, Ανέστης στη μεγαλύτερη. Τον Μπίσεσβαρ ενδεχομένως και είχε δίκιο ο Κωστής. Ενώ μια κάθη τώρα για τον Τζίμιροτ από πλάγια θέση ο Ανέστης με όρτα το λεπτό. Ο Λέοβατς εκτελεί επέμβαση κόρνερ από τον Ανέστης. Αυτό που θέλει για την πάση δίνει στο Χριστοδουλόπουλο και έχει. Να δούμε τώρα τον Ροντρίγκες, συγκλίνει, σουτάρει και αυτός επέμβαση κόρνερ. Στην μπάλα ο Λαμπρόπουλος, ο Τζίμιροτ θέλει να έρθει από πίσω, ο Ροντρίγκες, ο Ανέστης. Μπάγκα. Σέντρα του Ούμπιντες. Ο Ανέστης. Δεύτερη απόπειρα συνεργασίας με την Ντέγκε που πήρε την κόντρα και θέλει να περάσει από τον Τζιγκρίνσκι και πάει ο Σεμπάν να αποφεληθεί. Γεμίσμα από κοντά η κεφαλιά, μεγάλη επέμβαση ο Ανέστης. Έχει λύσει τον Νιέτο, ο οποίος κάνει το σουτ, δοκάρι. Να έχει βρει και λίγο την μπάλα. Απευθείας το δοκάρι του Ανέστη. Il est passé Oussama Tanan une fois, deux fois, le relais avec Amouma, la frappe d'Oussama Tanan. A bien fait l'appel de Romain Amouma qui va enchaîner. Oh, c'est claqué. Claqué au-dessus de sa barre transversale par. Νωρίτερα την εμβληματική περίπτωση του πια για τον ΠΑΟΚ και τώρα έχει την ευκαιρία να σκοράρει στο 17. Για να δούμε τη φάση όμως για τον ΠΑΟΚ. Εδώ με τον Μακ το δεύτερο σουτ. Βολέ με επέμβαση. Πάλι με μια προσποίηση περνά. Τώρα πέρασε η μπάλα για τον Μπέρκ που γύρισε και βλέπει εστία. Κάνει την πάσα και το πλασέ του Λουτ δεν. Επιχειρεί απευθείας από εκεί με γροθιές ο Ανέστη. Πάσα πολύ έξυπνη για τον Λουτ. Πρόλαβε την έξοδο του Ανέστη. Χωρίς στήριγμα ο Μπακασέτας θα κρατήσει εξαιρετικά την μπάλα. Έχει την κίνηση του Ανσαριφάρντε. Καλό αριστερό. Δύσκολη επέμβαση. Σέντρα χαμηλά για τον Ανσαριφάρντο. Λίντακ διώχνει. Το σουτ για την επέμβαση στον Μπακασέτα. Με τον γκολ του Μάνταλου. Κεφαλιά, ο Ανέστης θα μπλοκάρει. Τσάκ με κενά πίσω και το καταφέρνουν εν μέρει ως τώρα η παίκτης ατρομή του το σουτ. Η μπάλα στην αριστερή γωνία του Ανέστη από τον Ματέι στο 85. Απομακρύνουν την αντίπαλό του. Ο Ροντρίγκες επωφελείται, πλασάρι, δεν μπορεί να νικήσει. Ο Τζαβέλας διεκδίκησε. Κίτσιου σουτάρει και ο Ανέστης. Τώρα ο Τσουκαλάς. Η μπάλα έξω από την απόκρουση. Χάθηκε το πέναλτι, ο Ανέστης κρατάει. Τώρα θέλει να βγει μπροστά. Ο Σολτάνης εντράρει, ο Νιέτο μπαίνει στη φάση. Ο Ανέστης σωτήρια. Γιάκ μπροστά με 2-1. Ο Νιέτο εκτελεί, ο Ανέστης το πιάσε, ο Σολτάνη δεν. Σέντρα από το Μενδίνο. Μιλούνοβιτς το σούτ, καταπληκτική επέμβαση από τη Super League με τη φανέλα του Πανιόνιου. Κάθε την παλιά για τον Μάντζη, ο οποίος γυρίζει και ο Ανέστης κάνει μεγάλη επέμβαση για να κρατήσει τον. Ο Ούμπιντες εκεί που ο Ανέστης κατεβάζει. Εδώ είναι ο Γιάννης Ανέστης στο τρίτο παιχνίδι. Ανέβηκε γρήγορα ο Κυριακίδης. Ο Χριστοδουλόπουλος όμως τον έχει. Ο Ούμπιντες, όπως έχει πει σωστά ο Αποστόλης, και επειδή υπάρχει και ο Μάνταλος πλέον δίπλα του, δεν υπάρχει ο Σιμόες για να τον βοηθάει και να καλύπτει κάποιο λάθος που ενδεχομένως να γίνει. Είναι πιο επιθετικό χάφ και αυτό το. Ο Μπάγκα δεν επιτρέπει στον Γιώχανσον να βγάλει την ΑΕΚ μπροστά. Κάνει τάκλιν που στέλνει την μπάλα στον. Στο πρώτο δοκάρι κάνει κίνηση ο Μιλιβόγεβιτς. Ο Ανέστης βγαίνει με γροθιές, καθαρίζει. Κάνει κίνηση ο 30 στην περιοχή, γι' αυτό είναι η μεταβίβαση. Βγήκε ο Ανέστης. Ο Γκουαλμέιδα είναι όντως αυτός. Να είναι ανενόχλητος στη γραμμή του, δίνει την μπάλα. Μέχρι να κλείσει ο Ντίντακ, έχει κάνει σέντρα ο Ιταλός. Ο Ανέστης θέλει να προλάβει τον Μπέργκ. Δεν καταφέρει να κάνει γκολ τις τελικές προσπάθειες που έχει. Εκτελέστηκε το κόρνερ, βγήκε και κράτησε σταθερά ο Ανέστης. Στην εκτέλεση του κόρνερ η επέμβαση από τον Ανέστη. Μετά τα 45 ένα ακόμη λεπτό. Ο Φορτούνης εκτέλεσε, ο Ανέστης. Στο πρώτο δοκάρι κάνει κίνηση ο Μιλιβόγεβιτς. Ο Ανέστης βγαίνει με γροθιές, καθαρίζει. Ο Τριάδης, Λέσκοτ και ο Ανέστης μακριά. Θα περάσει η πάσα του. Ο Ανέστης γεμίζει σημαδεύοντας τον Μπακασέτα. Γυρίζει στον Κολοβέτσιο.
Ανέστης μακριά. Χάσει λίγο το ρυθμό της η ΑΕΚ. Και τώρα εκτελείται το κόρνερ. Ο Ανέστης βγαίνει και με γροθιές απομακρύνει. Θα κρατήσει την μπάλα και θα ψάξει τον Ιντέγε. Ο Φορτούνης θέλει να πιέσει. Ο Τσιγκρίνσκι γυρίζει. Ο Ανέστης. Duel remporté par Chigrinski. Tanan qui remet en première intention, pas de hors-jeu pour Monadrou. Et la sortie. Του Καμπιάσο στον κενό χώρο για τον Ανσαριφάρντ. Ελέγχει με τον Βράνιες και ο Ανέστης και με τα χέρια τροφοδοτεί τον Ντιντάκ Βιλά. Σιμόες. Από την πίεση του συμπατριώτη του Αντρέ Μάρτινς και συνονόματος. Κεφαλιά από τον Ντακώστα με δύναμη. Πρόλαβε τον Πατήτο Ροντρίγκες. Νέο φάουλ αυτή τη φορά από τον Ντιντάκ Βιλά. Εκτελεί γρήγορα ο Φορτούνης για τον Ανσαριφάρντ. Είναι πολύ δυνατή παλιά. Ο Ανέστης θα προλάβει και θα μπλοκάρει. Μάνταλος. Συνεργασία με τον Ντιντάκ Βιλά. Ντακώστα. Μπαλιά για τον Καρντόσο. Ο Ανέστης βγαίνει με δεύτερη προσπάθεια. Θα μπλοκάρει την μπάλα. Πάσα προς τον Ρωμαό. Ευκαιρία για τον Ολυμπιακό. Διώχνει ο Ανέστης. Ο Φορτούνης αστοχή. Πολύ μεγάλη ευκαιρία στο 42. Καρντόσο θέλει να εκτελέσει γρήγορα. Ο Καμπιάσο θέλει να βρει τον Φορτούνη. Βγαίνει και διώχνει ο Ανέστης. Μυρίζοντας αυτήν ταχύτατα ο Σεμπά. Τον ίδιο Φορτούνης. Ροντρίγκο Γκάλο καιροφυλακτούσε. Γύρισε πίσω στον Ανέστη. Και αυτός τροφοδοτεί τον Λάζαρο Χριστό. Πάλι συνεργάζεται με τον Μάρτινς. Θα βγάλει την σέντρα. Ο Ανέστης χωρίς πρόβλημα αυτή τη φορά. Θα να διατηρηθούν μακριά από την ήττα. Βγαίνει ο Ανέστης, θα διώξει με γροθιές. Κεφαλιά από τον Μάρτινς. Και πάλι ο Ανέστης μπλοκάρει την μπάλα. Υπάρχει και αποφεύγει το μαρκάρισμα του Πανανά. Εδώ είναι ευκαιρία για τον Πλατανιά. Ο Γιορέντε. Φοβερή επέμβαση του Ανέστη. Στο 54 η πιο. Και μετά θα αγωνίζεται με τη φανέλα της ΑΕΚ. Η εκτέλεση του κόρνερ, κανένα πρόβλημα για τον Ανέστη. Βγαίνει, μαζεύει. Για να δούμε αν θα τα καταφέρει, γιατί ο Μιλιάζης εκτελεί με δύναμη το πλάγιο. Ευκαιρία, φοβερή επέμβαση. Ανέστης. Ανεβαίνει και ο Αβραάμ. Σε αυτόν πάει η μπάλα. Ο Νασλίδης ακολουθεί. Ο Αβραάμ κάνει ένα σούτ, εντυπωσιακή επέμβαση.